Θα τους γαμίσω να σκοτώνουν civilians. Να ανοίξω. Ναι, ναι. Άνοιξε και την επόμενη πόρτα, άμα μπορείς. Περίμενε, είμαι έτοιμος να ρίξω flashbang. Ρίξτε την. Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. Όπως εδώ που την ανοίγω, κάτσε για να... Ωραίος. Τι ήταν αυτό, γύρισε πίσω το flashback, τι συνέβη? Το ακούω να κάνει τσουκ τσουκ στα πόδια μου, τι έγινε? Δεν βλέπω τίποτα. Λοιπόν, δεν έγινε, take two. Καλά, ότι δεν έγινε το κατάλαβα. Go, go. Suspect right in front of the door, right in front of the door, armed. I'm gonna flash. I'm gonna flashbang. Πω. Flashbang in door.